Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, Χάρης εδώ και παίζουμε Minecraft, ναι. Επίσης ήρθα από αυτό το δάσος που το σπίτι μου και ήρθα στη βάση μου. Να σας δείξω τι... Περιμένετε λίγο. Κόβουμε το βίντεο. Ναι, επιστρέψαμε, κάτι με ήθελε η μαμά μου και εδώ πέρα είναι η βάση μας. Εδώ πέρα είναι το φούρνος room, παύλα captain table room. Εδώ πέρα ψήνουμε, εδώ πέρα φτιάχνουμε διάφορα πράγματα. Εδώ πέρα είναι potion room, παύλα anvil room, παύλα potion room. Ναι, εδώ πέρα έχω τα potion, εδώ πέρα τα βίλα, έτσι όπως λέγεται, δεν ξέρω. Εδώ πέρα είναι τα uncharting room, παύλα music room, το uncharting room, παύλα music. Ναι, εδώ πέρα είναι το bedroom, το κρεβάτι μου, με το chest μου, με το φούρνο μου, με το captain table, με το village μου, με το music room, με το κρεβάτι μου. Ναι, αυτά. Και έχουμε και ένα chest room. Ναι, chest room. Έχω chest. Επίσης, όποιοι δεν το ξέρουν, στα chest βάζουμε διάφορα πράγματα, όπως εδώ, και τα παίρνουμε. Ας πούμε, όταν χάνουμε, που βλέπετε έχει ζωή και τροφή, γίνεται αυτό. Επίσης έχω κάνει ένα τέτοιο, έχω βάλει το χαλί πάνω σε τέτοιο που φωτίζει και έτσι φωτίζει. Είναι ένα ωραίο κόλπο. Ναι. Αυτό είναι το τέτοιο. Αυτά. Ναι. Και επίσης δεν μου αρέσουν τα τόρτσες. Τα τόρτσες είναι αυτά εδώ πέρα που φωτίζουν. Ναι, αυτά. Αυτό είναι. Και εδώ πέρα είναι μια μυστική φίλη εδώ πέρα που έχεις dirt και δεν φαίνεται. Dirt είναι η λάσπη, όσοι δεν το ξέρουν. Αυτό είναι, έχει παντού dirt. Ναι, και θα πάμε πίσω στο σπίτι μας. Γι' αυτό τα λέμε. Επίσης, πριν να σας το πω αυτό, είναι πολύ μακριά. Είναι υπερβολικά πολύ μακριά. Γι' αυτό τα λέμε σε λίγο. Γεια σας, επιστρέψαμε. Όπως βλέπετε, πήγαμε στο ονειρεμένα σπιτάκι μας και εδώ πέρα θα φτιάξουμε ένα σπίτι όπως είχαμε πει στο προηγούμενο επεισόδιο. Να αφήσουμε αυτά τα πράγματα. Κάτσε να πω λίγο πιο κοντά, δεν φαίνεται καλά. Επίσης δεν μπορώ να στηρίξω την κάμερα γιατί ούτε ο αδερφός μου δεν είναι εδώ και δεν μπορώ να τη στηρίξω την κάμερα. Και δεν μου είναι τόσο εύκολο, όπως βλέπετε εδώ. Φαίνεται έτσι. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ. Αλλιώς, διαφορετικά. Φτάνε. Και πάμε να φτιάξουμε, να αρχίσουμε να... πρέπει να κοιμηθούμε πρώτα. Θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε το πανέμορφο μας σπιτάκι. Σπιτάκι. Να κοιμηθούμε πρώτα. Να κάνουμε αυτό το κόλπο. Κοιμόμαστε. Ξημέρωσε. Το πέταξα. Και θα δούμε πού θα το φτιάξουμε. Πάμε. Επίσης ακούτε τον μπαμπά μου. Δεν ξέρω αν τον ακούσατε. Τέλος πάντων. Πάμε. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σας. Λέω να το κάνω. Πού να το κάνω άραγε? Εδώ. Όχι εδώ. Εδώ. Sorry. Ναι, αυτά. Και εδώ πέρα θα το φτιάχνω.
επίσης θέλω να σας πω ότι το προηγούμενο βίντεο μου ήταν, πώς να το πω τώρα, δεν ήταν η σεζόν 0, το επεισόδιο 1, γιατί μόνο έλεγα, δεν έκανα πράγματα όπως τώρα. Γιατί τώρα δεν κάνω κάτι, αλλά θα κάνω σε λίγο. Ναι, τώρα. Ναι, επειδή βαριόμαστε, δηλαδή ενώ δεν... Τα λέμε σε λίγο. Ναι, και επέστρεψα. Έκανα όλο αυτό γιατί ήταν βαρετό πολύ να με βλέπετε να σκάβω. Και τώρα θα φτιάξουμε το πάτωμα με μόβ. Ναι, με μόβ. Είναι λίγο παράξενο, αλλά ναι, με μόβ. Ναι. Και επίσης, θέλω να σας πω ότι δεν έχω πολύ χρόνο να κάνω βίντεο. Επειδή έχω και τα διαβάσματα τώρα, τελευταία. Έχω και τους γονείς μου που βγαίνουν μες στα δωμάτια, που μιλάνε, που διαβάζω την αδερφού μου και τον αδερφό μου, γιατί εγώ τελειώνω πρώτος και δεν γίνεται τόσο εύκολα. Κάτσε να πάρω λίγα dirt. Και δεν μπορώ να το κάνω αυτό όλο συγχρόνως και δεν μπορώ να κάνω τόσο εύκολα βίντεο. Ας πούμε, κοιτάξτε, κάνω με ένα ισορροπητήρι που κάνει η αδερφή μου την αντιγραφή, που μόλις την τέλειωσε τώρα και εγώ το πήρα και κάνω βίντεο και δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Δεν γίνεται, πρέπει να γίνει κάτι. Και το καλοκαίρι θα κάνω, μπορεί και κάθε μέρα βίντεο. Τι η αλήθεια να λέγεται, κάθε μέρα. Εντάξει τώρα, δεν γίνεται αυτή η κατάσταση. Ναι, επίσης, γράψτε μου στα comments αν τι χρώμα θέλετε να κάνω το ταβάνι και τον τοίχο. Ναι, μάλλον το ταβάνι, γιατί τον τοίχο θα το κάνω τέτοιο. Κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like γιατί με βοηθάει. Subscribe. Και πείτε μου τη γνώμη σας για το σπίτι μου. Το καινούριο μου σπιτάκι. Επίσης θα έχει σκαλάκια εδώ. Αυτά εδώ πέρα θα τα διώξουμε. Οπωσδήποτε. Τα δέντρακια αυτά. Και θα κάνουμε λίγο ακόμα βίντεο. Ναι, θα κάνουμε λίγο ακόμα. Για να θα φτιάξω τον τοίχο. Όχι όλο. Ένα απόσπασμα του τοίχου. Γιατί το βίντεο κρατάει 8 λεπτά και έχω και κάτι. Και δεν θέλω να είναι μεγάλο το βίντεο. Νομίζω ότι το είδατε. Πήγε να σπάσω ένα blog και μπήκε το λύκο και δεν έσπασε. Ναι. Καλό, πολύ αστείο. Πολύ αστείο, Χάρη. Μπράβο, Χάρη. Μπράβο. Δεν μπορώ και να κάνω και παλαμάκια. Επειδή δεν μπορώ να κάνω αλλιώς το βίντεο. Ναι. Αυτά. Και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Ναι,